Ισαΐου το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσχομαι. Τάδε λέγει Κύριος, εφράνθητη έρημος διψώσα, αγαλιάστο έρημος και ανθήτως κρίνων, και εξανθήσει και υλοχαρίσει και αγαλιάσετε τα έρημα του Ιορδάνου. Και η δόξα του Λιβάνου εδόθη αυτή και η τιμή του Καρμίλου. Και ο λαός μου όψετε την δόξαν Κυρίου και το ύψος του Θεού. Ισχύσετε χείλες ανημένα και γόνατα παραλελειμμένα. Παρακαλέσατε και είπατε της ολιγοψύχης στη διανία. Ισχύσατε και μη φοβήστε. Ιδού ο Θεός ημών κρίσιν ανταποδίδωση και ανταποδώσει. Αυτός ήξει και σώσει ημάς. Τότε ανοιχθήσονται οφθαλμοί τυφλών και ότα κοφών ακούσονται
τότε αλείται χολός ως έλαφος και τρανή έστε γλώσσα μογγυλάλων, ότι εράγεν ερήμο είδωρ και φάραγξ εν γη διψώσει. Και έστε η άνυδρος εις έλη, και εις την διψώσαν γην πηγίδατος έστε. Εκεί έστε εφροσύνη ορναίων, επαύλης ξηρίνων και καλάμι και έλη. Και έστε εκεί οδός καθαρά, και οδός Αγία κληθήσετε, που μη παρέλθει εκεί ακάθαρτος, οι δε διασπαρμένοι, πορεύσονται επ' αυτής, και ο μη πλανηθώσει. Και ουκέστε εκεί λέον, ουδέ των πονηρών θηρίων, ου μη αναβεί εις αυτήν, ουδέ μη ευρεθεί εκεί, αλλά πορεύσονται εν αυτοί λελυτρωμένοι και συνηγμένοι υπό του Κυρίου, και αποστραφίσονται και ήξουσιν εις Σιών μεταγαλιάσεως και εφροσύνης, και εφροσύνη αιώνιος υπερκεφαλής αυτών, επιγάρτης κεφαλής αυτών ένεσης και αγαλίαμα και εφροσύνη καταλήψετε αυτούς, απέδρα οδύνη, λύπη και στεναγμός. Προφητείες Αγίου το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσχομεν. Άρα λέγει Κύριος, απολυμέτω ασεβίσταστος αυτού, και ανή άνεμος τα σκουλάς αυτού, και επιστράφετε τους Κύριον, και αλεηθήσεστε, και κάψεστε ότι έτβολοι αφήσετε αναπνίες ημών, ουγαρισιν εμουλέμου ως περ εμουλέ ημών, ουδός περ εωδή ημών εωδή μου, λέγει Κύριος. Πρόσχομεν. Άρα λέγει Κύριος, αντλήσατε είδε με τεφροσύνης εκ των πηγών του σωτηρίου, και ορίσατε την αλλαγή, υμνείτε τον Κύριον, ποάτε το όνομα αυτού, αναγκύνατε εν σέλθεις τα ένδοξα αυτού, υμνήσκεστε ότι ψώτε το όνομα αυτού. Υμνήσατε το όνομα Κυρίου ότι υψηλά επίσης. Αμεγγύρετε ταύτα εν πάση τη γη, αγαλιάστε και εμφραίνεστε οι κατοικούς της Σιών. Ότι ψώθη ο Άγιος του Ισραήλ εν μέσω αυτού. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Εκ του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Κύριε δόξα σοι. Πρόσχομεν. Το καιρό εκείνο ήλθεν ο Ιησούς από Ναζαρέτ της Γαλιλαίας και βαπτίστη υπό Ιωάννου εις τον Ιορδάνην. Και ευθέως αναβαίνουν από του ύδατος είδε σχιζωμένους τους ουρανούς και το πνεύμα ως υπεριστεράν καταβαίνουν επ' αυτόν. Και φωνή εγένετο εκ των ουρανών, «Συ ο Υιός μου αγαπητός, ενώ ευδόκησα». Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της ανθυρίνης και της εταιρείας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Και από το Θεού ισιών εν αυτό, Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Πατρός και Πατριάρχου ημών Ειρηναίου, στο διακονίας του παντός του Πιέρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Της Αγίας Μονής και Αγίας Πόλεως ταύτης πάσης πόλεως χώρας και των πιστικούντεν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Υπεραπλασίες αέρων εφορίες των καρπών της γης, δια της των υδάτων που το μεταλήψεως, τη αοράτω επιφανία του Αγίου Πνεύματος, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Χριστίνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Σώσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, συγχαρητήρ. Και ουδείς λόγος εξαρκέσει προς ύμνον των θαυμασίων σου. Όφους ασύων Θεός ημώσασι. Μέγασι Κύριε και θαυμαστά τα έργα σου, και ουδείς λόγος εξαρκέσει προς ύμνον των θαυμασίων σου. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι. Μέγασι Κύριε και θαυμαστά τα έργα σου, και ουδείς λόγος εξαρκέσει προς ύμνον των θαυμασίων σου. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι.
Σίγαρ βουλήσει εξουκόντων εις το είναι παραγωγόντα σύμπαντα, το Σοκράτη συνέχεις την κτήσιν και τη σύ προνοία διοικείς των κόσμων. Σύ εκ τεσσάρων στοιχείων την κτήσιν συναρμόσας, τέταρση κερίς των κύκλων του ενιαυτού εστεφάνωσας, σε τρέμουσιν ενοερέ πάσε δυνάμεις, σε υμνή ήλιος, σε δοξάζει σελήνη, σύ εντυγχάνει τα άστρα, σύ υπακούει το φως, σε φρύτου συνάβηση, σύ δουλεύουσιν επιγέ. Σύ εξέτεινας των ουρανών ως ιδέριν, σύ εστερέωσας την γην επί των υδάτων, σύ περιετύχησας την θάλασσαν ψάμο, σύ προς αναπνοάς τον αέρα εξέχειας. Ιασόν το είδωρ τούτο. Αμήν. Αυτός ο φιλάνθρωπε βασιλεύ πάρεσαι και νυν δια της επιφυτίσεως του Αγίου σου Πνεύματος και αγίασον το είδωρ τούτο. Αυτός ο φιλάνθρωπε βασιλεύ πάρεσον δια της επιφυτίσεως του Αγίου σου Πνεύματος και αγίασον το είδωρ τούτο. Και δώσ' αυτό την χάριν της απολυτρώσεως, την ευλογίαν του Ιορδάνου, πίσον αυτό αυθαρσίας πηγήν, αγιασμού δώρων, αμαρτημάτων λυτήριων, νοσημάτων αλεξιτήριων, δαίμωσιν ολέθριων, τες εναντίες δυνάμεσιν απρόσιτων, αγγελικής ισχύος πεπληρωμένων, ή να πάντες οι αραιόμενοι και μεταλαμβάνοντες έχει εν αυτό προς καθαρισμόν ψυχών και σωμάτων, προς ιατρίων παθών, προς αγιασμών οίκων, τούτο το πνεύματί σου το Αγίο. Αυτός και νυν δέσποτα αγίασον το είδωρ τούτο, το πνεύματί σου το Αγίο. Αυτός και νυν δέσποτα αγίασον το είδωρ τούτο, το πνεύματί σου το Αγίο. Δώσ' πάση τίστε μεταλαμβάνουσι των αγιασμών, την ευλογίαν, την κάθαρσιν, την υγείαν. Μνήστητη Κύριε πάσης επισκοπής Ορθοδόξων των Ορθοτομούντων των λόγων της αληθείας και παντός του Πρεσβυτερίου της Χριστοδιακονίας και παντός ιερατικού τάγματος και του περιεστώτος λαού και των διευλόγους αιτίες απολυφθέντων αδελφών ημών και ελέησον αυτούς και ημάς κατά το μέγα σου έλεος είναι και δια στοιχείων και δια αγγέλων και δια ανθρώπων και δια ορωμένων και δια οράτων. Συγχαρεί ο αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένου σου Κύριε, ή της Τριάδος εφανερώθη προσκύνη